Γεια σας παιδιά, καλά Χριστούγεννα! Καλά Χριστούγεννα! Χθες είχαμε Χριστούγεννα και προχθές ήταν τα κάλαντα. Οπότε αυτό σημαίνει ότι θα σχολιάσουμε τις πιο παράξενες στιγμές στα κάλαντα. Έχετε και τίποτα φρέσκο, τίποτα φετινό? Πείτε μας, ποιος ήταν ο πιο creepy στα κάλαντα το 2024? Παιδιά, όντως, εγώ προσωπικά είχα πάει κάλαντα, όπως είδατε και στο βίντεο στο Instagram εδώ. Ήταν πολύ ωραία εμπειρία. Βασικά ήμασταν πάρα πολύ τυχεροί φέτος. Εγώ δεν το περίμενα. Τα κάλαντα είναι μια παράδοση που λατρεύουμε. Μ' αρέσει και θέλω από μικρές να συμμετάσχετε όπως όλα τα παιδιά. Όμως πολλές φορές γίνονται creepy ευτράπελα στα κάλαντα. Έχεις τίποτα να διαβάσουμε? Έχω πολλές ιστορίες να διαβάσουμε και ξεκινάμε τώρα. Και θα σχολιαστούν οι creepy ιστορίες από τα κάλαντα από το D&D. Daughter Dad. Όντως. Ξεκινάμε λοιπόν. Είχα πάει για κάλαντα με την κολλητή μου. Πήγαμε σε ένα σπίτι και ο κύριος που του είπαμε τα κάλαντα μας χαμογέλασε. Κυρίως την κολλητή μου. Οκ. Αφού είπαμε τα κάλαντα, μας είπε: ελάτε μέσα να σας δώσω χρήματα. Η κολλητή μου πήγε να μπει, αλλά την τράβηξε από το χέρι και αυτός την τράβηξε μέσα. Εγώ πανικοβλήθηκα και φώναξα δυνατά παιδόφιλος και άρχισα να τρέχω. Την άφησε στη φίλη σου εκεί ή τρέξατε μαζί? Έχει φυγεί τουλάχιστον ακόμα ή είναι ακόμα εκεί? Μετά από λίγο με πήρε τηλέφωνο η κολλητή μου και μου είπε ότι ήταν ο θείος της. Από τότε δεν ξαναπήγα σε αυτό το γείτονα. Επίσης είσαι τέλεια και η άλλη του. Ευχαριστούμε πολύ. Εντάξει. Έκανε backfire. Μιλάμε και δεν κρίνουμε. Τώρα δεν ξέρω. Ο θείος της και την τράβηξε μέσα. Ψιλοτρώμαξα εγώ. Ψιλοτρώμαξα κι εγώ. 2 μέτρα πόσα σαν την πόρτα στα Μα καλά. δεν μπορούσε να πει όταν άνοιξε την πόρτα η φίλη της: Ωχ, θεία, τι κάνεις? Ή μπορεί να είναι από αυτούς τους θείους που όταν βλέπουν την ανιψιά τους με κάποιο φίλο θέλουν να δώσουν τάλιρο μπροστά στους άλλους δύο, αλλά 50 μέσα στην ανιψιά. Κρυφά, άρα δεν είναι teammates στα κάλαντα. Κρίμα, το παιδί θα είχε νιώσει πάρα πολύ άσχημα όμως. Φαντάσου λίγο να σου παίρνει την αφρική και να λέει: Ο πρώτος νόμος του κάλαντα, ξέρετε έτσι. Ποια? Ποιος είναι ο πρώτος νόμος? Ποιος είναι? Για ασφάλεια των παιδιών. Ναι, να μην πας σπίτι του καθενός. Μπράβο. Σωστά. Έχεις δίκιο. Και εμάς μας λέγανε στα κάλαντα, παιδιά: ελάτε. Και πηγαίναμε εκεί που αρχίζει η πόρτα και τέλος. Δεν πήγαμε πιο μετά. Ωραία. Τέλος πάντων, ο πρώτος νόμος για τα κάλαντα, όπως είπε και η Ξένια, δεν μπαίνουμε στα σπίτια. Οπότε μην ρισκάρετε. Ωραία, λοιπόν. Όχι, αυτό είναι creepy ιστορία βασικά. Τώρα που το σκέφτομαι, Παναγιά μου, δεν θα πας άλλο κάλαντα. Γιατί? Προχωράμε, τώρα βασικά είναι creepy. Όντως. Εγώ πέρυσι ήμουνα με τις φίλες μου και είχαμε συμφωνήσει να πάμε μαζί παρέα να πούμε τα κάλαντα. Παιδιά, έχω να σας πω εγώ ένα τι. Λάθος. Πάνω από 2 άτομα κάλαντα δεν αξίζουν. Δεν βγαίνει στη μοιρασιά, παιδιά, χάνετε πολλά χρήματα. Μπορείτε να κάνετε. Τι λέτε, ρε παιδιά? Όντως, αλήθεια λέτε. Σιγά μην μαζευτούμε και 15. Έτσι κι αλλιώς 2 ευρώ θα πάρουμε. Άμα το μοιράσει τα 15 δεν κάνει δουλειά. Πες τα τσάμπα. Αυτό. Εγώ σας λέω, αν θέλετε όντως είστε παρέα των 4, να πάτε 2-2 και να ανταλλάσσετε σπίτια. Αυτό είναι πολύ καλό. Και σύρμα που είναι τα 50. Σωστά. Λοιπόν, και όταν ήταν να πέσει η μοιρασιά, είχαμε. Αυτό που λέγαμε! Είχαμε πάει να κάνουμε σε 2 πεντάευρα επειδή ήταν 10 ευρώ. Κάτσε, δηλαδή ήταν 10 ευρώ και ήθελαμε να το κάνουμε 2 πεντάευρα. Ναι. Okay? Και ήταν ένας φούρνος δίπλα από το σπίτι μου και είχαμε πει να μας το χαλάσει και αντί να μας δώσει 2 πεντάευρα μας έδωσε 3. Και εμείς πήγαμε να δώσουμε πίσω το ένα και μας έδωσε 2 ακόμη πεντάευρα. Και γελάγαμε και λέγαμε ότι ήταν η καλύτερη μέρα της ζωής μας. Οπότε ο φούρναρης είχαν δώσει 10 ευρώ, ήθελαν 5 και 5, τους έδωσε 5, 15 και μετά του δίνουν ένα πίσω και τους δίνει άλλα 2, οπότε ουσιαστικά αυτές πήραν 20 ευρώ. Και ο φούρναρης είναι μεγάλος μάγκας, γιατί άκουσε τα κάλαντα, πήγε να τους δώσει τα 5 ευρώ για να σπάσει το 10 ευρώ, τους τσέκαρε αν είναι έτοιμοι, αν είναι naughty or nice, είδε ότι είναι 4 καλά παιδιά και έδωσαν πίσω το τάλιρο και γι' αυτό άξιζε να τους δώσει άλλα 2. Μεγάλος μάγκας ο φούρναρης, μπράβο του. Ναι, όντως. Εκτός αν δεν του είπανε τα κάλαντα και απλά αυτός αποκαλύπτει. Και πάλι τους τσέκαρε. Τα παιδιά της γειτονιάς είδε ποια είναι τα λάνια και ποια είναι τα σοβαρά. Οπότε μπράβο σας παιδιά που ήσασταν τίμοι. Respect. Λοιπόν, είχα πάει πριν 3 χρόνια για κάλαντα, ήμουν 11 χρονών τότε και είχα πάει με τις αδερφές μου να τα πούμε γιατί ήταν 7 και δεν μπορούσαν να πάνε μόνοι τους. Μπράβο. Μια χαρά. Τέλος πάντων, είχαμε πάει σε ένα σπίτι και μας ρώταγε αυτός τι νέα, πώς τα περνάτε και διάφορα τέτοια. Εν τω μεταξύ είναι 7 και 11. Ναι. Οκ. Εντάξει, μπορεί να είναι φιλικό, δεν ξέρει κανείς. Όταν ξεκινήσαμε να τα λέμε, ήρθε η γυναίκα του και η μάνα του και τον βρίζανε μπροστά μας. Έλεγαν: τι κάνεις ρε,
ναι, και τέτοια. Εμείς πήγαμε να φύγουμε, αλλά αυτός μας έδωσε κρυφά ένα 50 και μας λέει τρέξτε τώρα κάτω. Τώρα που είμαι 15,5, το θυμάμαι σαν να ήταν χθες και φοβάμαι μήπως μου ξαναγίνει κάτι. Κάτσε, αυτό ήταν καλό ή κακό, γιατί του έδωσε 50. Και γιατί δεν ήθελε η γυναίκα του και πεθερά του να δώσει 50? Μπορεί να ήταν τσιγκούνιδες. Μιλάμε, ο άνθρωπος ήταν κουβαρδάς, αλλά το έκρυβε μέσα του γιατί ψυχολογικά δεν μπορούσε να αντέξει η σύζυγός του ότι δίνει 50 στο παιδάκι. Όντως. Τουλάχιστον πήγα το 50. Αυτό είναι καλό. Την άλλη φορά που το δείτε, μην του μιλήσετε, μην του πείτε ευχαριστώ. Θα τον προδώσετε. Κοίτα, τουλάχιστον πήρανε 50. Εντάξει, πάμε στο επόμενο. Είναι λίγο creepy, αλλά δεν φταίει εσύ πουθενά, για σας ήταν καλό. Αυτό. Είχα πάει με φίλους μου σε μια πολυκατοικία και είχε 3 σπίτια. Το ένα είχε ένα σκυλί που γάβγιζε όταν ήμασταν κοντά στην πόρτα και το δεύτερο μια κυρία που να μας λέει δεν πιστεύω στα Χριστούγεννα. Οπότε και μια κυρία που γάβγιζε δίπλα. Και ένα σκυλί που γάβγιζε. Και το τρίτο σπίτι είχε μια ταβέλα που έλεγε πάρτε κάλαντα από τον μπολ, αλλά όχι πολλά. Δηλαδή πάρτε γλυκά από ό,τι κατάλαβα. Κάτι ή χρήματα. Ποιος βάζει ένα μπολ με κέρματα, θα πάρουν το μπολ όλο. Και κάποια παιδιά βρήκαν το κλειδί που ανοίγει το υπόγειο και είχε μαχαίρια και κάτι αίματα και εμείς από τον δρόμο αρχίσαμε να τρέχουμε σαν τρελοί. Κάτσε, αυτό άλλαξε τελείως. Ωραία, πρώτα απ' όλα. Η μία κυρία, το ένα διαμέρισμα έχει σκυλάκι. Ναι. Το σκυλάκι τρόμαξε μια χαρά. Εντάξει, legit. Το δεύτερο είχε μια κυρία που γαργήσε και αυτή δεν της άρεσε τα Χριστούγεννα. Δικαίωμά της, πάλι μια χαρά. Το τρίτο, έλειπε ο άνθρωπος, δεν ήθελε να ξυπνήσει, δεν έχει σημασία. Κύριος άφησε τα κέρματα. Ναι. Μπράβο του, με γεια του, με χαρά του. Βασίστηκε και στην ετοιμότητα των παιδιών. Και μετά, κάποιος από εσάς πήγε και πήρε το κλειδί για να μπει στο υπόγειο. Οπότε ο creepy πρώτα απ' όλα είναι αυτός που βρήκε το κλειδί. Αυτό. Καμπάνα, δεν θέλουμε να κάνουμε παρέα. Και μετά είχε τα μαχαίρια του και τους τεμαχισμένους στο υπόγειο. Τι σε νοιάζει, κακώς πήγες και είδες. Τι σε νοιάζει. Ήταν όλοι εκεί σκοτωμένοι, χέρια, πόδια. Γιατί πήγες. Δεν τρέπεσαι, δεν σέβεται το χώρο του άλλου. Ναι, αυτό. Δεν πας καλά. Ντροπή Δεν σου. σχολιάζει το γεγονός ότι είχαν αίματα εκεί. Δεν έχει σημασία, μπορεί να έχει φάξει τον κόκορα. Μπορεί να έχει τη γαλοπούλα, να ετοιμάσει για Άρνη. Δεν έχει σημασία. Ξέρω εγώ. Δεν έχει σημασία, αλλά καλά ρε παιδιά. Καλά. Ανοίγετε άκυρα σπίτια. Και μπαίνετε Τι είναι μέσα. αυτό? Ούτε να σφάξει μια γαλοπούλα δεν μπορεί ο κόσμος. Τι είναι αυτά ρε παιδιά, θα κλειδωθείτε μέσα μετά που τρέχετε. Εντάξει. Γιατί την υπόγεια θα έχει καν σήμερα. Και παιδιά. πρώτα απ' όλα είναι και επικίνδυνο και χαζόμενα που το κάνει. Πάνε τα παιδιά μας για κάλαδα και εμείς νομίζουμε ότι καλά περνάνε και δεν ξέρουμε τι τους, Μια χαρά περνάνε, μπαίνουν σε υπόγεια, κάνουν τι μπουκέ. τους συμβαίνει. Όχι όλα τα παιδιά, εντάξει. Παιδιά, νόμιζα ότι οι ιστορίες θα ήταν έτσι πιο γιορτινούλες, γλυκούλες, αλλά έχουμε δει τα χειρότερα μέχρι. Για να δούμε, προχωράμε. Είχαμε πάει με κάτι φίλες μου για κάλαντα και χτυπήσαμε κουδούνι σε ένα σπίτι και μας απάντησε μια γιαγιά. Φύγε από τα από εδώ, ρε! Βλαμμένα. Κλασική γιαγιά. Και κατέβηκε κάτω και μας πήρε στο κυνήγι. Μπράβο, γιαγιά. Τρέχει μια χαρά! Και όσο μας κυνηγούσε, που καλά εντάξει, για το κυνήγι, γιαγιά ήταν, κατάλαβες, όντως. Βγήκε ένα ζευγάρι από ένα πανέμορφο διόρροφο σπίτι και τις έβαλαν χέρι. Και αυτή μας άφησε και μετά μας είπαν να τους πούμε τα κάλαντα και όταν τα είπαμε μας έδωσαν 50. Μπράβο, σε καλό σας βγήκε το κυνήγι της γιαγιάς. Αυτό, παρεπιπτόντως αυτή είχε ένα ιγκουάνα. Τι σημαίνει το γκουάνα. Τέλος πάντων. Τι ωραία γιαγιά! Ωραία γιαγιά, cool. Εδώ η γκουάνα και τα λοιπά. Άρχισε να κάνει sprint, είχε το ιγκουάνα μέσα, τι τέλειο. Και το γκουάνα που μπορούσε να τρέχει αυτό και η γάτα παιδιά. Και ήταν τόσο cute, ήταν ό,τι πιο παράξενο μου έχει συμβεί. Και όλα Τη αυτά γιαγιά λέγανε Ραπουνζέλ. Ναι! Ραπουνζέλ τα γιάτα. Ωραία. real. Αχ, τι ώρα που ήταν αυτό. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι κάθε γειτονιά έχει μια γιαγιά που είναι λίγο στριμμένη. Και Λίγο Ραπουνζέλ. Λίγο Ραπουνζέλ. Και κάθε γειτονιά έχει και ένα ζευγάρι που πάει κόντρα στη γιαγιά για να προστατεύσει τα πιτσιρίκια. Παπα σε ποια γειτονιά μου. Κλασική γιαγιά. Κλασική περίπτωση βλάβη. Τέλος πάντων, καλή εμπειρία, καλό αποτέλεσμα. Δεν πειράζει, 50. Πήγαμε για κάλαντα με τις φίλες μου και πήγαμε σε μια πόρτα της περιοχής μας. Το σπίτι ήταν λίγο απόμακρο και creepy. Δεν δώσαμε σημασία και απλά συνεχίσαμε να χτυπάμε. Βγήκε ένας παππούλης και μας έδωσε κάτι καραμέλες χωρίς να του πούμε τα κάλαντα. Όταν τελειώσαμε και μαζέψαμε αρκετά λεφτά, δοκιμάσαμε τις καραμέλες. Μετά από λίγο όλες μας έπιασε κοιλιά και ζαλιζόμαστε. Ναι, είχαμε πάθει τροφική δηλητηρίαση. Αν είχατε Καλά, τυχερές. Τυχερές, αν είχατε πάθει τροφική δηλητηρίαση, μόνο αυτό είναι το λιγότερο. Παναγιά μου. Ρε Παιδιά, παιδιά, γιατί τις φάγατε. Όχι, και τις φάγατε, ξεγελαστήκανε. Γιατί δεν το είπατε στους γονείς Ωραία, σας. παιδί μου, ο ελεύθερος κανόνας είναι του γάλατα.
Δεν τρώμε τίποτα, αυτά που μας δίνουνε. Πες μας τους 3 κανόνες. Περίμενε, τα βγάζει ένα-ένα. Η μαμά είναι το κρυφό, το υπερατού που έχουμε. Μα είναι δεύτερος κανόνας, δεν τρώνε ποτέ αυτά που μας δίνουν από ξένα σπίτια, από ξένους ανθρώπους που δεν γνωρίζουμε. Αυτό. Πάμε καλά τώρα. Ναι, έχει δίκιο η μαμά, γιατί σε Εσείς πόσες ιστορίες στην Αμερική. Συμβουλές για τα κάλαντα. Εμείς θα τα μάθουμε όλα. Αυτό. Ποτέ τα κάλαντα δεν θα είναι ίδια μετά από αυτό το podcast. Θα είστε ασφαλείς. Αν δεν εφαρμόζετε τους κανόνες των καλάντων, μην ξαναπάτε. Έχεις δίκιο, έχεις δίκιο, έχεις δίκιο. Είχαμε πάει σε ένα σπίτι και χτυπάγαμε την πόρτα και δεν μας ανοίγει. Έλεος. Μετά ξαναχτυπήσαμε και πάλι δεν μας άνοιξαν. Ξαναχτυπήσαμε και μετά μας άνοιξαν και λέμε εκείνη της κυρίας, να σας τα πούμε. Και μας κοιτάει για κάποια δευτερόλεπτα χωρίς να μας απαντήσει και της λέμε, τελικά να σας τα πούμε. Και αρχίζει να φωνάζει και να λέει, πήγαινε τώρα από εδώ πέρα που έρχεστε πρωινιάτικα, έχουμε άρρωστους ανθρώπους εδώ μέσα που θέλετε και χρήματα. Και της λέμε, εντάξει δεν το ξέραμε. Και λέει, άντε που δεν ξέρετε, πετάξτε ένα 5 λεπτό κι εσείς. Και έκλεισε την πόρτα. Τα παιδάκια πού να το ήξεραν. Γιατί να το ξέρουν τα παιδάκια. Εντάξει, κάποιοι άνθρωποι έχουν τα προβλήματά τους, πιέζονται, μπορεί να μην γίνονται κακοί στους υπόλοιπους. Εντάξει. Μεταξύ μας αυτοί που έχουν όντως προβλήματα είναι και υπομονετικοί γιατί ξέρουν τα ζόρια. Εγώ πιστεύω ότι απλά αυτή ξύπνησε απότομα και στράβωσε. Ναι, επίσης εγώ θεωρώ ότι αυτοί που φέρονται έτσι άσχημα έχουν δική τους δυστυχία. Οπότε είναι κρίμα για αυτούς, όχι κρίμα για σένα. Το έχω καταλάβει. Εντάξει, είναι λίγο creepy 8 η ώρα όταν σου χτυπάνε οι πόρτες. Λίγο. Έχει Και δεν έχεις κοιμηθεί όλο το βράδυ, σου βγαίνει. Ισχύει. Αλλά εγώ έχω να την Ναι, αλλά προτείνω 7 και 4 την επόμενη φορά. Πλάκα κάνω. Μπορεί να δούλευε μέχρι τις 6 το πρωί η γυναίκα και όντως να ξύπνησε. Εννοείται, στην εστίαση. Ναι, όντως. Κουράστηκε, δεν τις πληρώσανε κιόλας. Ούτε υπερορίες τις φάγανε και το Ναι, και δώρο. ήταν, ξέρω εγώ, και παραμονή Χριστουγέννων. Μπορεί. Κλασική Ελλάδα. Λοιπόν, Ναι, δεν όμως και πάλι, κρίνουμε. εγώ δεν θεωρώ ότι θα έπρεπε να φερθεί έτσι στα παιδάκια. Δεν απλά θα να- έπρεπε, αλλά δείχνουμε κατανόηση, είναι Χριστούγεννα. Ναι, Πάμε στο επόμενο. Θετικό πνεύμα. Ωραία, λοιπόν. Είχα πάει μια μέρα με την κολλητή μου για κάλαντα μόνος μας. Είχαμε πάει περίπου σε 4-5 σπίτια μέχρι που φτάνει η στιγμή να πάμε στο έκτο. Χτυπήσαμε το κουδούνι και άνοιξε η μαμά του κράσου. Αλλά το πρόβλημα ήταν ότι το ξέρει εδώ και 3 χρόνια τώρα. Τέσπα, να μην πολύλογο, άνοιξε η μαμά του και τα είπα. Βέβαια, με δυσκολία τα είπα γιατί είχαν χωθεί. Όταν τα είπαμε, η μαμά του τον φωνάζει να φέρει λίγα λεφτά. Εγώ τότε ήμουν έτοιμη να πω ότι δεν χρειάζεται. Αλλά ήρθε και καθόμασταν και κοιτάγαμε εγώ με την κολλητή μου το κράζ μου και ο κράζ μου με κοίταζε και ήμουν έτοιμη να τρέξω. Αυτό. Τι λεφτά έσκασε το κράσι. Αυτό είναι πολύ Έχει σημαντικό. σημασία. Λοιπόν, να παραμείνει το κράς ή να μην παραμείνει το κράς. Αν το κράσι έχει σκάσει κάτω από το κοσάρικο, δεν είναι κράσι, ξεπέρνα τον, φύγε μακριά. Όντως. Κάτω από το κοσάρικο φεύγεις. Φεύγεις. Αν εμένα η μάνα μου ήταν μια κοπέλα που είχε κράσει μαζί μου και ερχόταν και της έδινε η μάνα η δικιά μου 10 ευρώ, θα έβγαζα και 10 από την τσέπη τουλάχιστον να πιάσω το 20 ευρώ. Έχεις δίκιο ρε μπαμπά, μπράβο! Μα είμαστε κύριοι Μπράβο, ρε, τώρα. μπαμπά, μπράβο. Και αν το κράσι δεν σου δώσε πάνω από 20, είναι τσιγκούνης, οπότε δεν είναι για σχέση. Ας μείνει κράσι. Πάει, τράκαρε. Οφ, μην έφτιασε τέτοια. Όχι καλέ, εννοώ ότι τελείωσε. Το κράς θα κράσουμε μετά εμείς. Μία φορά που είχαμε πάει για κάλαντα με την αδερφή μου, περάσαμε από ένα μαγαζί να τα πούμε και μας είπανε να τους δώσουμε ψηλά. Αυτοί δηλαδή να τους δώσουν ψηλά και αυτοί να τους τα δώσουν πίσω και μετά να νιώθουν φιλάνθρωποι. Οκ. Προχώρα, μπορεί να μην καταλάβουμε τι εννοείς. Και τέλος πάντων εμείς τους δίνουμε ψηλά και εκείνοι μας δίνουν χοντρά. Εντάξει, ωραία. Θέλανε να δίνουμε και στα υπόλοιπα κάλαντα. Μετά σπίτι πήγαμε να μετρήσουμε τα λεφτά και τότε καταλάβαμε ότι μας είχαν δώσει πιο λίγα λεφτά. Τώρα όμως αυτό τώρα δεν είναι ωραίο. Ναι, αλλά μετά, αυτό μπορεί να γίνει και κατά μετά τύχη την και απομάκρυνση επίτηδες. του ταμείου δεν λάθος αναγνωρίζετε. Έπρεπε να σκεφτείτε πόσα δίνετε και μετά να τα διασταυρώσετε. Έπρεπε να τα είχατε μετρήσει βασικά την ίδια στιγμή. Άκου τώρα, οι άνθρωποι θέλουν να δώσουν χοντρά να πάρουν ψηλά για να δώσουν και σε άλλα παιδιά για Ναι, κάλαντα. όμως είναι μαγαζί, δεν θα είχαν. Ναι, όχι, μπορεί να τα έχουν δώσει σε κάλαντα, να είναι καλοί άνθρωποι των Χριστουγέννων. Οπότε δεν μου φαίνεται ότι είναι λαμόγια ή ότι το κάνανε για να σε ξεγελάσουν. Μου φάνηκε σαν μια πράξη ότι θέλουν να έχουν λεφτά να δίνουν για κάλαντα και σε άλλα παιδιά. Οπότε ελάτε στο Χριστουγέννο. Δεν νομίζω να θέλουν να σε ξεγελάσουν.
Αλλά συμβαίνουν ατυχήματα, γι' αυτό τα κοιτάμε όταν γίνεται ανταλλαγή. Ακριβώς, όταν γίνεται ανταλλαγή, λίγο πιο έξω από το μαγαζί, μετρήστε τα και πείτε: συγγνώμη κύριε, αλλά κάνετε ένα λάθος και μου δώσετε αυτό αντί γι' αυτό. Δεν νομίζω να σου πούνε κάτι άλλο. Αφού τους έπιασε κιόλας, δεν θα σου πούνε κάτι, θα στα δώσουν. Μη σου πω ότι θα σου δώσουν και πιο πολλά μετά γιατί θα παραδέχτηκαν το λάθος τους. Ή θα ντραπούνε. Ναι, θα είχαν ντραπεί. Και τελευταία ιστορία Για πες μου. για σήμερα. Η πιο αστεία στιγμή μου ήταν στα Κάλαντα του 2023, δηλαδή πέρσι τα Κάλαντα. Ήμασταν σε μια πολυκατοικία και απλά χτυπούσαμε κουδούνια όταν ήρθε η ώρα να φύγουμε και η αδερφή μου άρχισε να τρέχει και πήγε να κοπανίσει το κεφάλι της στο τζάμι της εξώπορτας. Ήταν και αυτή η στιγμή που πολύ δύσκολη πονούσε πάρα πολύ. Τι ωραία ιστορία. Πρώτον. Άρα, τρίλη. Θέλω να μάθω τι απορριπαντικό έβαλε για τα τζάμια. Τα κάνει αόρατα. Παράλληλα, εγώ είχα σκάσει τα γέλια, βγήκαν οι άνθρωποι έξω, πήρα τη μαμά μου και καλέσαμε ασθενοφόρο. Πήγαμε στο νοσοκομείο και η αδερφή μου έκανε 5 ράματα στο κεφάλι. Το κοριτσάκι μου. Και γέλαγε! Ήτανε παράξενη ιστορία. Πρώτα απ' όλα, πώς καθαρίζουν αυτά τα τζάμια. Μιλάμε όντως τα κάνει αόρατα. Πήγε να περάσει μέσα στην τζαμαρία. Τι άσαξ είναι αυτό, ρε παιδιά. Ξέρω εγώ. Πρέπει να του ρωτήσουμε. Δεύτερον, το καημένο το κορίτσι την έχουμε πατήσει όλοι. Σε πληροφορώ ότι όλοι έχουμε περάσει μέσα από μια τζαμαρία ή αν δεν περάσαμε, έχουμε κουτουλήσει. Δεν είσαι μόνη. Δεν πειράζει. Εντάξει, ευτυχώς που ήταν μόνο 5 ράματα. Όντως. Πάντως μετά από όλες αυτές τις εμπειρίες στα Κάλαντα θα έχουμε κάτι να λέμε, θα έχουμε πλάκες και όλα αυτά τα εξής. Και εμείς σε φετινά Κάλαντα θέλω να σου πω ότι ήμουνα με την Άρτεμη και πέρασαν πολύ ωραία και μια φίλη της. Μας αρέσει παράδοση με τα Κάλαντα και τις πηγαίνω κάθε χρόνο όσο με θέλουν. Το μόνο που δεν μας άρεσε στα φετινά Κάλαντα είναι ότι ένα φοβερό μαγαζί με το που είδε τα κορίτσια να πλησιάζουν την πόρτα έτρεξε, κλείδωσε και μετά έκανε ότι δεν τις ακούει. Τέλος πάντων, παιδιά, συνεχίσανε τα Κάλαντα, είναι φοβερά. Μάθαμε σήμερα το πιο σημαντικό, τους 2 κανόνες των Καλάντων που είναι super εξαρσός. Ο πρώτος είναι δεν μπαίνουμε στο σπίτι. Ο δεύτερος είναι δεν τρώμε τίποτα από αυτά που μας δίνουμε. Και ο τρίτος, Ξενιά, πες μας ποιος είναι. Ο κανόνας είναι το εξής. Ποτέ δεν αφήνουμε να μας χαλάσει την όρεξη στα Κάλαντα οι ξινοί άνθρωποι. Ναι! Οπότε να περνάτε όλοι ωραία παιδιά, τα Κάλαντα είναι κάτι μία μέρα πριν τα Χριστούγεννα, μία μέρα πριν το καινούριο έτος, μία μέρα πριν τα πάντα, δηλαδή έχεις να ενθουσιάζεσαι για κάτι που θα γίνει μετά, οπότε να μην σου χαλάσει κανείς τη διάθεση. Πάτε εκεί με τους φίλους σας να περάσετε ωραία, να κάνετε την πλάκα σας, να πάρετε και χρήματα, αυτό είναι και ωραίο καλά. Δεν το αναφέραμε, αλλά είναι πολύ ωραίο. Να τα βλέπετε λίγο με χιούμορ. Και εγώ θέλω να πω κάτι σε αυτούς που δίνουν χρήματα για τα Κάλαντα. Πόσο καλό σημάδι είναι για τη χρονιά. Σε έχουν στα μπάρι τα πιτσιρίκια της γειτονιάς σου ότι δίνεις καλά χρήματα για τα Κάλαντα. Το έχουν βγάλει φήμη σε όλη την περιοχή. Όταν περπατάς στον δρόμο λένε κοίτα κυμπάρης, άρχοντας, 50 μας έδωσε. Σε καμαρώνουν, είναι ένα χρόνο γούρι. Οπότε δώστε παραπάνω στα παιδιά, δώστε παραπάνω. Θα σας κάνουν διαφήμιση για πάντα. Και όχι μόνο και τέταρτος κανόνας, παιδιά. Όταν δίνεις, πάντα σου έρχεται παραπάνω. Όταν δίνεις, παίρνεις. Πάντα παραπάνω. Ναι, τι ωραία μαμά, μας είπες τους 4 κανόνες. Λοιπόν, εγώ πιστεύω η στιγμή είναι να κλείσουμε επειδή μας περιμένουν και οι φίλοι σήμερα το βράδυ να βγούμε να πιούμε καφέ. Τα λέμε παιδιά και στο επόμενο βίντεο μας. Να μας πείτε εσείς στα comments, παιδιά, τι θέλετε να σχολιάζουμε, ποιες ιστορίες, από τι κτλ. Εμείς περιμένουμε τις δικές σας απαντήσεις. Περιμένουμε, παιδιά, σε αυτό το βίντεο πόσα like. 5.000 like. 5.000 like πάντα. 5.000 like είναι εύκολο για σας stars, γιατί αυτό το podcast πρέπει να παίξει στο BBC, στο CNN, στο Al Jazeera. Είναι σημαντικό να κάνουμε καριέρα και να πάμε καλά. Μπας και κάνουμε και εμείς Χριστούγεννα της προκοπής που θέλουμε. Και γι' αυτό πατήστε όλοι like, γραφτείτε. Συμμετέχει όλη η οικογένεια, κάνουμε podcast. Μεγάλες family! Ευχαριστούμε που είδατε το βίντεο μέχρι το τέλος. Μείνετε μαζί μας, σας αγαπάμε. Bye, τα λέμε στο επόμενο μας βίντεο. Γεια σας! Γεια σας! Boom!